σχέσεως, όσο με βλέπετε. Αυτή η ποιότητα, αν τροφοδοτείται, υπάρχει δηλαδή τρόπος κάθε μέρα η σχέση να είναι καινούργια. Και θα σας πω ένα παράδειγμα που άκουσα στο διαδίκτυο από έναν ομιλητή πνευματικός που λέει να μιλάς, παιδί μου, λίγο γλυκά στη γυναίκα σου και μην νηστεύεις αρακοστή. Ο παιδί ο Ανδρέας Πονάνος είναι αυτός που το έκανε. Του λέει γέροντα, όχι, λέει, άλλα δεν θα με βάλεις να κάνω, δεν μπορώ να της μιλήσω γλυκά. Και μετά από 20 χρόνια γάμου, του λέει, μόλις πας στο σπίτι, άλλα δεν θα με βάλεις. Στο στόμα σου δεν θα νηστεύει, του λέει ο πνευματικός, αλλά θέλω να της μιλήσεις μια φορά γλυκά. Γιατί κάθε φορά του έλεγε ότι η σχέση τους αντί για ειρηναία ήταν πολεμική. Και μπαίνει μέσα, η γυναίκα έκλαινε τα πιάτα και της λέει αγάπη μου ήρθα. Και απαντάει η γυναίκα, καλά πες μου τι θες, λέει άστα μετά. Μήπως δηλαδή όταν το έχουμε ξεχάσει να το ζεσταίνουμε αυτό το γεγονός του γάμου, το γεγονός της συνύπαρξης, μήπως είναι δύσκολο μετά να ξαναπούμε σε τροχιά το τέλος της ζωής μας και κάτι άλλο να σας ρωτήσω. Σήμερα τα γεγονότα αλλάζουν. Οι γάμοι που ζούσατε μέχρι το 80 ίσως δεν υπάρχουν πλέον. Τα παιδιά δεν συνυπάρχουν το ζευγάρι. Σπάνια είναι στο ίδιο τραπέζι, ίσως τρώνε 2-3 φορές το χρόνο μαζί. Σπάνια μπορούν να βρίσκουν χρόνο για τη σχέση τους, ειδικά όταν έχουν παιδιά. Η αβεβαιότητα στις δουλειές είναι πολύ έντονη και ο κόσμος το ψάχνει. Και άρα, όταν ο ένας είναι νυχτερινός, ο άλλος πρωινός, μπορεί να κάνουν και εβδομάδες να συμβιώσουν. Πώς θα μπορέσουν αυτή τη σχέση να την ανεβάσουν? Προτεραιότητες που βάζουμε. Αν η προτεραιότητά μας είναι η οικοδόμηση της σχέσης, το είπα κάποια στιγμή, ότι η σχέση μπορεί να είναι συνεχώς ανανεούμενη και επικάνδυνη και να είναι ζωντανή, αλλιώς θα είναι νεκρή. Άρα λοιπόν πρέπει να είμαστε ενθουσιασμένοι και να το θέλουμε. Και στην εικονική πραγματικότητα πώς θα κάνουμε πραγματική σχέση? Λοιπόν, εδώ τώρα για την εικονική πραγματικότητα είναι ένα θέμα. Τι κάνω εγώ, πόσο επηρεασμένη και πόσο αφήνομαι στην εικονική πραγματικότητα ή στα μουμουέ ή στους φίλους ή σε αυτό που συνηθίζεται να επηρεάζομαι και να μην βλέπω ακριβώς αυτό το οποίο εγώ θέλω, αυτό το οποίο εγώ κρίνω, αυτό το οποίο νομίζω. Αυτό είναι. Άρα λοιπόν το θέμα των ορίων που ανέφερα κάποια στιγμή είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δηλαδή θα πρέπει να οριοθετηθούμε ακόμη και από τις εισρωές του έξω περιβάλλοντος. Όταν ένα σύστημα θέλει να επιβιώσει, θα πρέπει να προστατευτεί από τους εξωτερικούς κινδύνους που επηρεάζουν ή το απειλούν. Ωραία τα λέτε, στη θεωρία καλά είναι, στην πράξη είναι τελείως διαφορετικά. Έτσι θεωρώ εγώ. Λέτε ας πούμε. Λέτε για την εικονική πραγματικότητα που ζούμε. Προηγουμένως σε μία φράση σας είπατε τα ομώνυμα έλκονται και τα άγραφο. Λοιπόν, ζούμε σε αυτή την κοινωνία, γι' αυτό πρέπει μερικά πράγματα να τα αναβαθμίσουμε. Να τα φέρουμε στο σύγχρονο κόσμο. Έτσι δεν είναι? Όλα αυτά ωραία που λέτε. Αλλά πιστεύω ότι στο διάβα της συμβίωσης και του γάμου αναπτύσσονται ικανότητες, βάσει των οποίων αυτών ικανοτήτων μπορεί να αντιληφθεί το ζευγάρι ή ο άντρας ή η γυναίκα, που πορεύομαι, τι κάνω στραβά, τι κάνω σωστά. Ακριβώς. Και το αρχείο αυτό που είπε ο Πάτερ, που βάζουμε τα αρχεία, σιγά σιγά αρχίζουμε και πετάμε τα παλιά. Τα κακά στιγμές. Και κρατάμε αυτά που θα μας χρειαστούν μελλοντικά. Αυτό εγώ δεν εντυπωσιώ. Συμφωνείτε σε αυτό? Συμφωνώ, βεβαίως. Ανανεώνουμε, αν θέλετε, τις αποσκευές μας για τη ζωή. Τις αποσκευές μας τις έχουμε, αλλά κρατάμε αυτά που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, τι να τα κάνω εγώ τα σακάκια που μου... Γι' αυτό. Η μαμά μου λέγε ο άντρας μου να σε ξέρει από τη μέση και πάνω. Τα μυστικά σου να μην τα ξέρει. Αυτό δεν λειτουργεί, δεν ισχύει. Αυτό πάνω σε αυτό θέλει. Άρα λοιπόν αυτό το σακάκι σήμερα δεν μπορεί να χωρίσει, δεν θα το κάνει. Ακριβώς, γιατί η γιαγιά μου τα μάζευε μέχρι πρόσφατα. Να το ανανεώσω με το θάρρος μου να μοιραστώ
τους πατέρες που οργανώνουν τις εκδηλώσεις, οι οποίες είναι απαραίτητες για να συνεχίσουν την κοινωνική σχέση μας για την Ευρώπη. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι στην πρώτη ερώτηση του Πατρόφου Αναστάσιου, που αναφερόταν στα προβλήματα που σωρεύονται σε μια σχέση, σε ένα γάμο και σε πολλά άλλα θέματα. Ποια κατά τη γνώμη σας είναι η σωστή λύση? Τα προβλήματα να τα βάζουμε με κάποιο τρόπο διακριτικό στην άκρη και να περιμένουμε την κατάλληλη στιγμή να τα λύσουμε, να μένουμε στα ράφια και να πιστεύουμε ότι θα τα ξαφνούν μπροστά μας. Εδώ είναι ένα θέμα το οποίο θα πρέπει να γίνει. Ναι. Για να... Είναι η αλήθεια ότι τα παλαιότερα χρόνια φοβόμασταν τη σύγκρουση και ήταν το κουκούλωμα και δεν εκφραζόταν οι διαφορετικές θέσεις, απόψεις κτλ. Αλλά αυτό είναι ένα καζάνι που βράζει. Κάποια στιγμή θα βγει. Το παλαιότερα λειτουργούσε. Σήμερα δεν πρέπει να ανοίγονται τα θέματα, να συζητώνται. Χρειάζεται και ο κατάλληλος χρόνος και ο κατάλληλος τόπος, όπως σας είπα, για να μπορέσουν να μιλήσουν. Θα πρέπει να το βρει αυτό το χρόνο το ζευγάρι και να το κάνει. Γιατί όταν είναι καλά το ζευγάρι, θα είναι καλά και τα παιδιά, θα είναι καλά και η οικογένεια, θα είναι ήσυχη και η επάνω γενιά και δεν θα ανακατεύεται να δώσει λύσεις. Αυτό για μένα. Δηλαδή το θέμα των ορίων της αυτοπίδωσης είναι ένα κομμάτι. Να μου επιτρέψετε την τελευταία ερώτηση για να μην σας κουράζουμε, αφού σας ευχαριστήσουμε πολύ. Περιπενηθήκατε στην εισήγησή σας, γιατί ήταν πολύ εμπεριστατωμένη και μας έδωσε πολύ τροφή για σκέψη. Ανεξαρτήτως αν είμαστε μέσα στον γάμο ή αν είμαστε μέσα στην κοινωνία γενικότερα, άξιζε τον κόπο που η παλαιότερη γενιά έκανε τόση υπομονή. Βλέπω γυναίκες μεγάλες στην ηλικία και άντρες που λένε ότι έχουν κουραστεί, δηλαδή όλη αυτή η υπομονή που έκαναν. Αισθάνονται οι άνθρωποι τελείως άγιοι μετά από τον γιο, και κυρίως όταν φεύγει ο ένας από τους δύο. Και λένε ότι επέμεινα, τον εαυτό μου τον ταπείνωσα, τον έβαλα κάτω, τον πάτησα, δεν είχα θέλημα, δεν είχα γνώμη, δεν είχα τίποτα. Αυτό ήταν η ερώτηση που είπατε ούτε καν υπήρχε. Άξιζε τον κόπο η προηγούμενη και η προηγούμενη γενιά να κάνει αυτές τις υποχωρήσεις και εμείς πρέπει να τους οδηγηθούμε σε αυτό. Τελικά ήταν υπομονή, ήταν αγάπη, αυτό ήταν σύνθεση. Έχω την αίσθηση ότι την υπομονή την χρειαζόμαστε σαν δεξιότητα ζωής, έτσι. Δεν θέλω να το πάρω στο πνευματικό κομμάτι της αρετής, γιατί πολλές φορές παρεξηγημένα τις αρετές τις κάναμε σκοπό, προσέξτε, τις αρετές τις κάναμε σκοπό, ενώ οι αρετές είναι το μέσο για να φτάσουμε στον τελικό σκοπό που είναι η αγαπητική μας σχέση με τον Θεό και με τον άνθρωπο. Η υπομονή είναι ο κατάλληλος χρόνος που χρειάζομαι εγώ για να δράσω και όχι να αντιδράσω. Δεν είναι παρέτηση, δεν είναι παθητική στάση. Είναι ακριβώς με διάκριση να αξιοποιήσω τις δυνατότητες που έχω, αυτά που μου έχει δώσει ο Θεός, αυτά που μου έχει δώσει η πίστη, να τα διαχειριστώ, να τα μοιραστώ, να τα διεκδικήσω. Μίλησα για επιθετικότητα, μίλησα για αμυντικότητα, με άλλη διάσταση από τη διάσταση που την βλέπανε οι προηγούμενες γενιές. Λοιπόν, άρα και το θέμα της υπομονής είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, όπως και της συγχώρεσης. Η συγχώρεση έχει να κάνει με μένα, η υπομονή έχει να κάνει με μένα, όχι με την ανοχή. Με καταλάβετε? Και η υπομονή μου με βοηθάει να νιώθω πιο αγαπητικά και πιο εκεί από κάτω. Ή με αναλώνει το χάσμα και οξύνει το μίσος, αν θέλετε, και το παράλληλο δρόμο και τη μοναξιά. Άρα λοιπόν έχουμε να κάνουμε, είτε το προσεγγίσουμε από ψυχολογική πλευρά με ανάπτυξη των δυνατοτήτων των ανθρώπινων, είτε το δούμε από πνευματική πλευρά με ανάπτυξη του κατοικώνα και σαν πορεία του καθομοίωση. Αυτό θα μπορούσα να πω εγώ για την υπομονή. Είναι ο χρόνος που χρειαζόμαστε λοιπόν για να πάμε εμείς μπροστά. Να προπονηθούμε για να αγαπήσουμε τον άλλον και να
Θα ήθελα τη δικιά σας άποψη σε αυτό που λέμε σήμερα, πώς οι γονείς χωρίζουν.